καλησπέρα σας. Εκλογές 2015 και η τηλεόραση Super είναι και πάλι κοντά σας. Με ένα πάνελ υποψηφίων βουλευτών οι οποίοι παλεύουν αυτό το λίγο χρονικό διάστημα, το οποίο έτσι τόλμησε να πει η κυβέρνηση ότι είναι εκλογική διαδικασία, έτσι να ζητήσουν την ψήφο του ελληνικού λαού και των χαλκιδικιωτέρων ειδικότερα. Λοιπόν, αλλά θα αφήσουμε τα διαδικαστικά, να δούμε λίγο απόψε τους καλεσμένους μας, έτσι, οι οποίοι έχουν ρηχτεί στη μάχη για τα καλά. Λοιπόν, να δούμε λίγο το πάνελ. Να ξεκινήσω, κύριε, μου επιτρέπετε, από την κυρία. Έτσι, η κυρία Αβέρεια Σιμίνα μάχεται με την έτσι, δυνατότητα που της δίνει το Πασόκ στο νομό Χαλκιδικής. Καλή επιτυχία. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μεγάλη μου τιμή. Ευχαριστούμε και εμείς που ήσασταν σήμερα εδώ. Λοιπόν, δίπλα της είναι ο κύριος Τσελεπίδης Σάβας, είναι με τις έτσι, τύχες του Ανταρσία. Ανταρσία Μάρς. Ανταρσία Μάρς. Λοιπόν, καλή επιτυχία και σε εσάς. Ευχαριστώ. Θα τα συζητήσουμε τα ποσοστά που δείχνουν να ανεβαίνουν. Λοιπόν, και ο κύριος με το μουστάκι, ο οποίος χθες έκλειψε την παράσταση, είναι ο κύριος Παπαδόπουλος, έτσι, με την Δημάρ Πράσινη Οικολόγη. Καλά το λέω, κύριε Παπαδόπουλε. Ακριβώς. Λοιπόν, καλησπέρα στους ακροατές. Λοιπόν, ελπίζω και σήμερα να μας πείτε πολλά, γιατί η Δημάρ πρέπει να μπει στην Βουλή. Λοιπόν, και δίπλα του είναι ο κύριος Αυγουστινάκης, ο οποίος κατεβαίνει με την δύναμη που λέγεται ποτάμι. Ελπίζω να μην μας παραξύρει το ποτάμι, κύριε Αυγουστινάκη. Έτσι. Καλησπέρα και από μένα. Καλή τύχη και σε εσάς και στο ποτάμι. Πρώτη φορά κατεβαίνει τις εκλογές, αλλά θα ξεκινήσουμε από την κυρία. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Παπαδόπουλε, έτσι. Είστε ο μεγαλύτερος, αλλά πρέπει οι κυρίες να έχουν τον πρώτο λόγο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το ευχαριστώ είναι τυπικό, κυρία Αβέρη. Κατεξοχήν τυπικό. Λοιπόν, το Πασόκ μάχεται. Το Πασόκ μάχεται. Να κάνει τι? Ομολογουμένο. Να αποδείξει ότι είναι παράγοντας πολιτικής σταθερότητας στην Ελλάδα ή για να πάρει την τρίτη εντολή? Τι ακριβώς? Το Πασόκ πρέπει να αποδείξει ότι είναι ο παράγοντας της πολιτικής σταθερότητας της Ελλάδας. Δεν το έχει αποδείξει με τη σταθερή του πορεία τόσα χρόνια. Το Πασόκ δεν είναι αυτό που βάζει πλάτη τόσα χρόνια. Η μόνη παράταξη που έχει σταθερή πορεία και σταθερό λόγο και συνέπεια. Ναι, από ό,τι δείχνει όμως οι δημοσκοπήσεις, δεν δείχνουν να εκτιμούν τα όσα έπρεψε το Πασόκ τα τελευταία 2-3 χρόνια. Σωστά το θέσατε, κύριε Γλυκό. Δημοσκοπήσεις. Δημοσκοπήσεις είναι πάντα ένα εργαλείο δειγματοληπτικής έρευνας που ποτέ σχεδόν δεν αποτυπώνουν την πραγματική εικόνα. Δηλαδή, ελπίζετε σε κάτι καλύτερο? Είμαστε σίγουροι, δεν ελπίζουμε. Το Πασόκ σίγουρα θα είναι τρίτη δύναμη. Λοιπόν, για να πάω δίπλα στον κύριο Τσελεπίδη, που από ό,τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, κύριε Τσελεπίδη, ο Ανταρσία μας κάνει έτσι την προσωπική του επανάσταση, ας το πω εισαγωγικά η έκφραση, δείχνει δημοσκοπικά να εμφανίζεται σε αρκετές δημοσκοπήσεις, ενώ πιο πριν ούτε καν σας λαμβάνουν υπόψη. Τι γίνεται? Δεν είναι πρωτότυπο αυτό. Η Ανταρσία. Δεν είναι πρωτότυπο. Είπα ότι ανεβαίνεται. Ναι, και στις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις πάντα καταγραφόταν δημοσκοπικά και στις τελευταίες εκλογές, ειδικά στις τοπικές περιφερειακές, κατέγραψε πάρα πολύ μεγάλες δυνάμεις με περίπου 100.000 ψήφους πανελλαδικά. Επομένως, δεν μας δελεάζουν οι δημοσκοπήσεις των τελευταίων ημερών, ούτε μας φουσκώνουν τα μυαλά. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς σε κάθε προεκλογική περίοδο είναι να επικοινωνήσουμε όσο γίνεται πλατύτερες μάζες συμπολιτών μας και να επικοινωνήσουμε τις θέσεις μας, οι οποίες νομίζω ότι είναι οι μόνες θέσεις από όλα τα κόμματα τα οποία συμμετέχουν στην εκλογική διαδικασία, οι οποίες ριζικά διαφέρουν και προτείνουν μια άλλη διέξοδο στον ελληνικό λαό. Επειδή πραγματικά είναι η πρώτη φορά που φιλοξενώ στην εκπομπή, αλλά και γενικά δεν έχω έτσι μια γνώση, δεν ξέρω αν οι πολίτες της Χαλκιδικής έχουν την επαφή με το ότι είστε αριστεροί ή κάτι διαφορετικό? Είναι αντικαπιταλιστική αριστερή συνεργασία για την νοοτροπία, είναι τα αρχικά του συνδυασμού, με τοπική αριστερή συμπόρευση. Ναι, προσπαθούμε να εκφράσουμε με όσο γίνεται μεγαλύτερη συνέπεια την αντικαπιταλιστική αριστερά, η οποία με συνέπεια λόγων και έργων και σε όλο το μεσοδιάστημα ανάμεσα σε εκλογικές αναμετρήσεις, αλλά και μέσα στο φόντο μιας εκλογικής αναμέτρησης, θα προσπαθήσει, ας πούμε, να δείξει έναν άλλο δρόμο στον εργαζόμενο. Είμαστε στους αγώνες καθημερινά των εργαζομένων που έχουν χτυπηθεί, δεν χρειάζεται να πω εγώ πόσο έχουν χτυπηθεί όλο το προηγούμενο διάστημα, των απολυμένων, των ανέργων, στο κίνημα της εκπαίδευσης προσπαθούμε να μην καταρρεύσει μέσα από την λέλαπα της μεταρρύθμισης σε εισαγωγικά την οποία υφιστάμεθα. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι ο κόσμος πλέον δεν χρειάζεται πάρα πολλές συστάσεις για να θυμηθεί ποια
τι κάνει η Ανταρσία όλο το προηγούμενο διάστημα και τι πρεσβεύει. Έχουμε θέσεις και για την οικονομία και για την κοινωνία και αυτές που προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε. Λοιπόν, κύριε Μπουσινάκη, το ποτάμι λαμβάνει χώρα έτσι για πρώτη φορά στις πολιτικές βουλευτικές εκλογές, κατέβηκε σε ευρωεκλογές, έδειξε ότι είναι κάτι που μπορεί και να το θέλει ο ελληνικός λαός. Λοιπόν, τι μελιγενέστε, τι είναι το ποτάμι για να καταλάβουμε, γιατί στις ευρωεκλογές εντάξει είναι και λίγο ελεύθερη τη βούληση, θα το πω έτσι. Συμφωνώ μαζί σας. Το ποτάμι είναι ένα κίνημα αξιών και αρχών, ένα κίνημα σκεπτόμενων ανθρώπων που μακριά από τους παλαιοκομματισμούς, τους μηχανισμούς της αλλαγής του ρουσφετιού κτλ. Είναι ένα κίνημα νέας τάξης πραγμάτων που στοχεύει στην αξιοπρέπεια των ανθρώπων, την ανάπτυξη της οικονομίας και τη διασφάλιση της Ελλάδος μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την ασφάλεια του ευρώ επί της ουσίας. Εδώ σας κατηγορούν όμως ότι είστε κόμμα των μεγαλοεργολάβων, έτσι, δημιούργημα μάλλον. Να. Ειδικά τον αρχηγό σας, ο οποίος ήταν στην τηλεόραση, ο οποίος παραπονιέται ότι δεν τον προβάλλουν και τα κανάλια κτλ. Τι έχετε να πείτε? Προσωπικά εγώ να σας πω την αλήθεια δεν συναντήσατε την άρνηση από τις τηλεοράσεις? Όχι, απέναντίας. Ναι. Λοιπόν, τελικά τι είναι το ποτάμι? Είναι κάτι που το θέλει ο ελληνικός λαός και πετάχτηκε ή ήταν μια ανάγκη που ήρθε να την ικανοποιήσει ο Σταύρος Θεοδωράκης και μερικοί άλλοι? Ήταν μια ανάγκη επί της ουσίας και η κατάλληλη χρονική στιγμή νομίζω ότι ήταν αυτή που ήρθε ο Σταύρος Θεοδωράκης να καλύψει αυτό το κενό που πραγματικά χρειαζόταν στην κοινωνία. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Παπαδόπουλε, Δημάρ, και είπα πριν, Δημάρ Πράσινη Οικολόγη, καλά το λέω έτσι? Πράσινη Δημοκρατική Αριστερά. Πράσινη Δημοκρατική Αριστερά. Λοιπόν, το ζήτημα είναι ότι και πάλι με τις δημοσκοπήσεις δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καλά με τις δημοσκοπήσεις. Είναι πράγματι ένας τιτάνιος αγώνας που κάνει η Πράσινη Δημοκρατική Αριστερά. Τώρα σε μια μικρή περιοδία που ήμουν στον Ταξιάρχη, στα Βραστά, στην Ορμίλια, ο κόσμος έχει μια αγωνία. Θέλει να μάθει ένα πολιτικό σχέδιο το οποίο έχει ένα ρεαλισμό μέσα σε αυτή τη συγκυρία. Ας πάρει να διαβάσει όμως ο κόσμος. Δεν διαβάζει ο κόσμος πολύ. Ακούει. Παρακολουθεί μια τηλεόραση η οποία δυστυχώς βάζει την ατζέντα της συζητήσεως αποπροσανατολίζοντας από τα πραγματικά προβλήματα. Και χθες ήμουνα εδώ, έκανα μια μικροανάλυση. Θα ήθελα να προσθέσω λοιπόν σε αυτή την ανάλυση μου το πολύ απλό γεγονός. Οικονομολόγος είμαι. Η οικονομία είναι η επιστήμη που ασχολείται με την ανεπάρκεια των αγαθών. Τα αγαθά δεν υπάρχουν επαρκώς παντού. Λοιπόν, η κυρία Αβέρη είναι δικηγόρος, ο κύριος Μπουσινάκης είστε... Εγώ έχω σπουδάσει πολιτικές πολιτικές επιστήμες, αλλά είμαι επιχειρηματίας. Αρχιτέκτονας. Άρα είμαστε όλοι στο πάνελ, τουλάχιστον άνθρωποι που μπορούν να καταλάβουμε τι είναι. Ναι, νομίζω θα το απλοποιήσω. Έλληνες, ναι. Βεβαίως, θα το απλοποιήσω τελείως. Και δεν θα το αναλύσω γιατί πολλές φορές διακατέχομαι, επειδή έχω μια ακαδημαϊκή καριέρα πέρα από την ιδιωτική μου καριέρα. Λοιπόν, η οικονομία λοιπόν είναι η επιστήμη που ασχολείται με την ανεπάρκεια των αγαθών. Ξέρετε, τα αγαθά δεν υπάρχουν παντού με την ίδια ποσότητα, άρα υπάρχουν και μεσολαβούν το νόμισμα, το χρήμα, το εμπόριο, οι παράγοντες του εμπορίου. Λοιπόν, και τι άλλο χρειάζονται για να μπορούν να διανεμηθούν δικαίως? Την πολιτική. Η πολιτική λοιπόν που ασκήθηκε στη χώρα μας τα 30-40 χρόνια Νέα Δημοκρατία Πασόκ κατέστη αναξιόπιστος ως προς την διανομή αυτών των ανεπαρκών αγαθών. Σημειώνεται για να απαντήσετε. Ναι, είτε δημοσίων, υγεία, παιδεία, αυτά που μειώνουν από την τσέπη και τον οικογενειακό κορβανά τις δαπάνες διαβίωσης του, τις καθημερινές. Δεν μειώθηκαν, καταβαραθρωθήκαν. Όχι μόνο καταβαραθρωθήκαν στο σκέλος του εισοδήματος, καταβαραθρωθήκαν και στο σκέλος της δύναμης που έχουν ως κοινωνικό κράτος. Δηλαδή υγεία,
φακελάκια, ιστορίες, προμηθευτές του δημοσίου. Να πω κάτι. Όλα αυτά. Τρομακτική σπατάλη. Αφήστε με να την κάνω ερώτηση για να απαντήσετε. Βλέπω ότι όλα τα μικρά σε εισαγωγικά κόμματα, αυτά που θέλουν να μπουν στη Βουλή, έχουν πρόγραμμα. Έχουν συγκεκριμένες αρχές και θέσεις. Το πρόβλημα, συγγνώμη, είναι ότι δεν τα διαβάζει και πάνε εκεί που πάει η ατζέντα της τηλεόρασης. Ποτάμι, έτσι. Νέα Δημοκρατία. Που την αλλάζει. Έτσι, που δεν αλλάζει. Που κάνουμε ισοπεδωτικά πράγματα, ότι η πολιτική δεν έχει πρόσημο, ότι όλοι είναι οι ίδιοι. Δεν πειράζει και αν είμαστε έτσι κι αλλιώς. Γιατί ακριβώς η πολιτική που ασκήθηκε, επαναλαμβάνω, την περίοδο Νέας Δημοκρατίας Πασόκ και να αλλάξει αυτά τα 40 χρόνια. Είναι τώρα δεν έχουμε την κρίση την νοητική να καταλάβουμε ότι αυτό κάτι... Ακούστε. Η χώρα μας διαχειρίστηκε 4 κοινοτικά πλαίσια στήριξης, 4 βουνά με λεφτά. Ποιο είναι το αποτύπωμα αυτής της υποθέσεως? Η κρίση έφερε... Κυρία Αβέρη, διαχειριστήκατε 3 πακέτα ή 2? Κύριε Γλυκό, ναι. Η κρίση έφερε το μνημόνιο. Ναι, όχι. Τα μέτρα όμως του μνημονίου δεν ήταν η σωστή συνταγή. Εμείς λοιπόν στη Δημοκρατική Αριστερά που πήραμε μέρος σε ένα μικρό χρονικό διάστημα σε αυτήν τη διακυβέρνηση, αυτά τα μέτρα προσπαθήσαμε να αλλάξουμε, αλλά στις συμπληγάδες της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ ήταν αδύνατο να γίνουν, διότι η αναξιοπιστία κυρίως του Σαμαρά και κατά δεύτερο λόγο και του κυρίου Βενιζέλου σε αυτήν την 7 σημείων προγραμματική συμφωνία δεν τηρήθηκε. 42 ήταν. 7. Μόνο 7. Η Δημοκρατική Αριστερά λοιπόν, διεκδικώντας σήμερα την ψήφο του κόσμου, έρχεται να μιλήσει για ένα ρεαλιστικό πρόγραμμα με πολύ οργανωμένο τρόπο για την διανομή αυτών των ανεπαρκών αγαθών και να εξορθολογήσει τα ζητήματα της δημόσιας διοίκησης, της δημόσιας παιδείας, της δημόσιας υγείας. Κάτι που δεν έκανε το Πασόκ. Του πολιτικού συστήματος. Δεν τα έκανε, όχι. Να μας απαντήσει λίγο ο εκπρόσωπος της ΔΜΑΤ. Να μας απαντήσει λίγο πρώτα ο εκπρόσωπος της ΔΜΑΤ γιατί τα έφερε με το ΣΥΡΙΖΑ και εκβιαστικά έσυρε την χώρα σε εκλογές. Να μας απαντήσει γιατί το 2012 δεν συνένεσε και δεν έβαλε πλάτη. Δεν την έσυρε ο ΣΥΡΙΖΑ την χώρα στις εκλογές, την έσυρε ο κύριος Σαμαράς, ο οποίος πριν ακόμα ολοκληρώσει. Μαζί με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Να μας απαντήσει λίγο για το σήμερα λιγάκι, και να μην κάνει αναφορά στο παρελθόν. Για όλα θα σας λίγο απαντήσω. για το τώρα, στην κρισιμότητα λίγο που βιώνουμε να μας απαντήσει. Μα η κρισιμότητα χρειάζεται σχέδιο. Έχετε σχέδιο? Δεν έχετε σχέδιο. Τόσα χρόνια χωρίς σχέδιο, άμα κινούμασταν δεν θα υπήρχε η χώρα. Μα χωρίς σχέδιο κάνατε μια χώρα με 350 εκατομμύρια χρέος. Κύριε Παπαδόπουλε, να κάνω μια ερώτηση για να μπορέσω να ανταπεξέλθω. Διακόπτουμε γιατί δεν είναι ευχάριστο. Επειδή δεν έχω παρακολουθήσει την εκπομπή σας, ντρέπομαι. Το λέω, αλλά δεν το έχω κάνει ποτέ. Δεν πειράζει. Να ξέρω αν η συζήτηση θα γίνει με τέτοιους όρους, να συμμετέχω και εγώ με τους ίδιους όρους. Θα έχουμε κανόνες και θα πάμε. Λοιπόν, κύριε Αβέρη, παρεμβήκατε, κάνατε κάποιες ερωτήσεις στον κύριο Παπαδόπουλε όσον αφορά γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ, μάλλον γιατί η ΔΜΑΤ έβαλε τη χώρα στην εκλογική διαδικασία μαζί με τους ανεξάρτητες Έλληνες. Λοιπόν, εγώ ρωτάω. Να λέγονται τέτοια πράγματα. Μα στην πραγματικότητα είμαστε λίγο λογικοί τώρα. Λοιπόν, ωραία. Μα ο κύριος να είμαστε και λίγο λογικοί τώρα. Και ρωτάω εγώ, το Πασόκ ήθελε τις εκλογές ή όχι? Όχι βέβαια. Γιατί? Γιατί το Πασόκ είναι η μόνη παράταξη που επιθυμεί τη σταθερότητα της χώρας και την έξοδο από το μνημόνιο. Γνώριζαν τα στελέχη, ο ΣΥΡΙΖΑ. Το Πασόκ μας έβαλε στο μνημόνιο. Με τον Γιώργο Παπαδόπουλο. Ξεχνάμε δηλαδή 2004-2009. Το ξεχνάμε. Να αφήσουμε το παρελθόν πίσω και να μιλάμε για τα τωρινά. Όχι, είπατε ότι το Πασόκ μας έβαλε στο μνημόνιο. Μας έβαλε ο κ. Παπαδρέου. Πείτε μου. 2004-2009 εξοκτεύτηκε το χρέος στα ύψη. Τώρα το άμα έπρεπε να μπούμε στο μνημόνιο ή όχι είναι άλλο ένα θέμα. Είναι άλλο ζητούμενο. Πιάνω, του ελληνικού λαού δεν είναι. Το σας βάζω δύσκολα. Αλλά άμα σας πάω πιο πίσω, λοιπόν, υπάρχουν και τα περίφημα swaps του κυρίου Σιμίτη, τα οποία κανένας δεν αναφέρει και τα ξεχνάμε όλοι. Έτσι, πώς μπήκαμε στην ΟΝΕ κτλ. Ωραία, τότε να ξεκινήσουμε να λέμε πώς μπήκαμε στο μνημόνιο. Να το πάρουμε από εκεί, γιατί εκεί είναι το θέμα αυτών των εκλογών. Το θέμα είναι ότι την Κυριακή έχουμε εκλογές. Ναι, με θέμα το μνημόνιο, αντιμνημόνιο ή πιστεύετε τη σωτηρία της χώρας? Το αντιμνημόνιο ήταν ο πρώτος εμπνευστής της αντιμνημονιακής γραμμής, ήταν ο Αντώνης ο Αμαράς, ο οποίος η κυβέρνησή του προσχώρησε μετά στη δικιά μας πολιτική. Μάλιστα.
Σας ακούω. Ναι, ήρθε και η σειρά μου λοιπόν. Και επειδή ξεκινήσαμε με κάποιες βασικές αρχές πολιτικής οικονομίας και επειδή έχουμε και την τύχη να έχουμε και οικονομολόγο στο πάνελ, εγώ θα ήθελα λίγο για να καταλάβουμε ποιο είναι το ζήτημα σε σχέση με τα οικονομικά. Και εκεί είναι που εγώ κάποια στιγμή μπερδεύομαι και χάνω την μπάλα. Το διακύβευμα είναι η οικονομική κατάσταση της χώρας, δεν είναι τίποτα άλλο. Λοιπόν, όχι το ποιος θα είναι πολιτικός. Και επειδή ακούστηκαν και κάποιες ατάκες ενδιαφέρουσες περί πολιτικής σταθερότητας κτλ. Η πραγματικότητα, μάλλον ας το πούμε η αφορμή, η αιτία όπως προβλήθηκε, το έναυσμα για να μπούμε στα μνημόνια και υπό την επιτήρηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ήταν το χρέος. Κάνω λάθος, όχι. Το χρέος ήταν όντως σε δυσθεώρητα ύψη επί του ποσοστού του ΑΕΠ. Στην προσωπική μου άποψη υπήρχε μια σκοπιμότητα. Το χρέος δεν ήταν. Λέω ότι εγώ κατά τη γνώμη μου ήταν η αφορμή, γιατί και άλλες χώρες είχαν πολύ ψηλότερα χρέη και πολύ ψηλότερα ως ποσοστό του ΑΕΠ. Αλλά δεν επιλέχθηκε να αρχίσουν από τις άλλες χώρες. Είμαστε η μόνη χώρα που έχει δυσθεώρητα από θέματα. Εξακολουθούμε να είμαστε κάτω από την επιτήρηση και σε έναν ασφυκτικό αναγκαλισμό με μηχανισμούς που δεν μπορούμε να ελέγξουμε, όπως είναι η Τρόικα, όπως είναι ο κάθε ένας μεμονωμένα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ευρωπαϊκή Ένωση, υποτίθεται για το χρέος, το οποίο κουρεύτηκε ήδη μια φορά στο ίμιση. Και όντως ήταν το μεγαλύτερο χρέος της παγκόσμιας ιστορίας, το μεγαλύτερο κούρεμα στην παγκόσμια ιστορία, και μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα έχει ξαναεπανέλθει στα ίδια επίπεδα. Γιατί? Με μια πολιτική σταθερότητα, η οποία χάρη στις άοκνες προσπάθειες του ΠΑΣΟΚ πραγματικά και της Δημάρ, οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε, μέσα σε μόλις 2 χρόνια, ο λόγος για τον οποίο μπήκαμε στα μνημόνια εξακολουθεί να υφίσταται εξίσου ισχυρός. Επομένως, η δικιά μας συμβολή στην κουβέντα για την οικονομία είναι ότι αυτή η πολιτική σταθερότητα είναι μέρος του προβλήματος. Αυτή η πολιτική σταθερότητα είναι που πρέπει να διαταράξουμε. Και οι προτάσεις οι οποίες είναι ενταγμένες σε έναν φαύλο κύκλο αναπαραγωγής μηχανισμών, που με αφορμή και πρόσχημα το χρέος ουσιαστικά υποτιμάται και ταπεινώνεται η αξία, ας πούμε, της εργατικής δύναμης, η αξιοπρέπεια του εργαζόμενου, η κοινωνική προοπτική, οποιαδήποτε, ας το πούμε έτσι, το μέλλον της κοινωνίας, θα πρέπει να αναθεωρηθεί. Εκεί δεν ακούω συγκεκριμένες προτάσεις, ακούω μονάχα συνθήματα περί σταθερότητας και καταμερισμού ευθυνών, το ποιος έσπασε ποια συμφωνία και ποιο, ας πούμε, μνημόνιο εσωτερικό κυβερνητικό δεν τηρήθηκε. Στο διατάφτα συμφωνήσαν οι πολιτικές δυνάμεις του προηγούμενου διαστήματος, κυρίως οι δύο μεγάλες, οι οποίες είχαν την απόλυτη ευθύνη για την κατάντια όλων των μηχανισμών του ελληνικού κράτους όλη την προηγούμενη περίοδο. Τουλάχιστον από το 1974 και μετά. Γιατί και όχι και πριν το 1974, αλλά ας μην πάμε πιο πίσω. Έτσι, λοιπόν, μαζί με μια υπεύθυνη αριστερά, η οποία θεώρησε ότι δεν πρέπει τώρα να τα σπάσει με το πολιτικό σύστημα το οποίο μας έφερε σε αυτή τη μιζέρια, έτσι, και εξακολουθούμε να είμαστε στην ίδια κατάσταση. Το πλήρωσε όμως. Η Δημοκρατική Αριστερά το πλήρωσε γιατί ήταν πιο αδύναμος κρίκος. Το ΠΑΣΟΚ θα το πληρώσει πάρα πολύ ακριβά, και εγώ θεωρώ ότι ο μόνος λόγος που κατεβαίνει το ΠΑΣΟΚ αυτή τη στιγμή στις εκλογές δεν είναι για να εξασφαλίσει την πολιτική σταθερότητα, αλλά γιατί πραγματικά είναι ο μόνος τρόπος επιβίωσης και σαν οντότητες των ανθρώπων που είχαν την ευθύνη του ΠΑΣΟΚ τόσα χρόνια. Οι περισσότεροι αυτή τη στιγμή καταδιώκονται από τόμους δικογραφιών για πολιτικά και ποινικά αδικήματα που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση. Έχει αποφανθεί η δικαιοσύνη. Δεν έχει αποφανθεί ακόμα. Θα φανεί. Την προσωπική μου άποψη, λέω, προφανώς. Λοιπόν, και δεν θέλω να πιάσω μία-μία τις περιπτώσεις, και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή κάνει μια απέλπιδα προσπάθεια το ΠΑΣΟΚ να ας το πούμε, να επιπλέψει σε ένα πάνω από ένα 3%, μήπως και μπορέσει, ας πούμε, να γλιτώσει τα χειρότερα προσωπικά κάποιων ευθυνών. Άνω τελεία. Δεν είπα τίποτα για το ποτάμι στο επόμενο. Λοιπόν, το ποτάμι θα συνεργαστεί, από ό,τι φαίνεται, με οποιονδήποτε του κάνει την πρόταση, έτσι, γιατί θέλει την πολιτική σταθερότητα στη χώρα. Σωστό. Τελικά τι είσαστε, ο Πασπαρτού που συμπληρώνει τους πάντες? Όχι ακριβώς, αλλά η χώρα δεν αντέχει δεύτερη εκλογές. Ναι. Δεν αντέχει. Γιατί τον Αύγουστο, τον Μάιο αντέχαμε του 12. Όχι, μα ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Λογικό δεν είναι ότι θα πρέπει θεωρητικά Ναι, μην απασχολείστε, ναι. Θα πρέπει θεωρητικά η Ελλάδα
να υπάρξει μια σταθερότητα ούτως ώστε να μπορέσουμε σταθερότητα. Εδώ περιμένουν όλοι στην Ευρώπη να κάνουμε την ανατροπή σε αυτή την πολιτική η οποία εφαρμόζεται για να ξεκινήσουν και οι υπόλοιποι. Έτσι. Και δεν ξέρω αν δεν έδινε η Δημάρ το συγχωροκάρτη. Επιτρέψτε μου, κύριε Παπαδόπουλο, να έχω και μια προσωπική θέση. Το συγχωροκάρτη έτσι σε αυτούς τους δύο που κυβερνήσαν από τότε μέχρι τώρα, έτσι, μπορεί σήμερα να είχαμε διαφορετική τροπή. Ο ελληνικός λαός θα έχει γλιτώσει 2,5 χρόνια. Έτσι. Και να μην υπήρχε ανάγκη να δημιουργηθεί το ποτάμι. Έτσι. Που αυτή τη στιγμή σαρκώνει, να το πω, τους δυσαρεστημένους ή τους ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται με αυτά τα κόμματα και έχουν Πασόκ, Νέα Δημοκρατία ή κεντρό χώρο, έτσι, κέντρο αριστερό, κέντρο δεξιό. Έχει και κέντρο αριστερό και από την μία πλευρά. Οι οποίοι είναι δυσαρεστημένοι από αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι εκφράζουν αυτή την πολιτική και λέει θα δημιουργήσουμε κάτι νέο. Ναι, αυτό το νέο όμως αυτή τη στιγμή δεν έχει κάτι σταθερό, δεν έχει κάτι τέτοιο. Αλλάζει τις απόψεις και τις θέσεις όπως πάει ο αέρας. Ακούω τον αρχηγό σας γιατί τα στελέχη έχετε, ξέρω εγώ, κάποιες θέσεις βάσει φυλαδίου κτλ. Ή βάσει συνεδρίου, κάνατε συνεδρίο. Όχι, δεν κάνατε. Όχι, δεν έχει γίνει συνεδρίο. Απλά μέσω του διαδικτύου. Λοιπόν, και εντάξει, τις θέσεις εκφράζει μόνο ο αρχηγός. Μόνο ο κύριος Θεοδωράκης δηλαδή έχει άποψη για όλα. Οι θέσεις του Θεοδωράκη είναι αυτές οι οποίες επί της ουσίας δηλαδή οι υπόλοιποι μέσω διαδικτύου λέτε τι να πω για εκείνο, τι να πω για εκείνο ή ξέρω εγώ. Διαδικτυακά. Δηλαδή, άμα σας ρωτήσω, ας πούμε, για το Χρυσό, τι άποψη έχετε? Για το Χρυσό. Γιατί είναι το αφεντικό του κ. Θεοδωράκη, ο κ. Μπόβολας. Εμείς, κύριε Γλίκο, είμαστε της άποψης ότι οι επιχειρηματίες πρέπει να κάνουν τις επιχειρηματικές τους δραστηριότητες στον τόπο, αρκεί να είναι σύμφωνα με τους νόμους που διέπουν τις περιβαλλοντολογικές μελέτες, αυστηρά δηλαδή κάτω από την από τους αυστηρούς νόμους των περιβαλλοντικών μελετών. Δεν έχουν άδεια, δουλεύουν και τώρα πιέζουν να πάρουν τις άδειες από την Πολεοδομία πριν βγει η κυβέρνηση, η οποία ξέρει ότι δεν υπάρχει από τη στιγμή όμως που νομιμοποιούνται βάσει δικαστικών αποφάσεων και υπουργικών αποφάσεων, εν αυτή περιπτώσει, και οι άνθρωποι, ας πούμε... Παπακοσταντίνο έδωσε άδεια εκεί, η Μπυρμπίλη δεν έδινε. Σε εσάς το λέω, κύριε Αβέρη. Μπυρμπίλη δεν έδινε, ο κύριος Παπακοσταντίνου την έδωσε. Είναι μία ανοιχτή. Ο κύριος Παπακοσταντίνου δεν είναι σήμερα στο Πασόκ. Δεν τον απέψε το Πασόκ όμως. Πρώτα μπήκε φυλακή και μετά. Δεν μπήκε φυλακή. Λοιπόν, θα την καθίσει τώρα σε ειδικό δικαστήριο για να μπορέσει να... Κύριε Παπαδόπουλε, θα με λάβει χάρη. Λοιπόν, ορίστε, δεν είναι, ναι, τον έχει διαγράψει ο κύριος Βενιζέλος. Σωστά. Θα μου κάνει χάρη να πάω σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα ξεκινήσω από εσάς. Εντάξει. Συγγνώμη κύριε Αυγουστινάκη, έχετε κάτι να πείτε? Ναι, όχι, θέλω να πω μονάχα ότι είμαστε θετικοί υπέρ της εταιρείας, αρκεί να είναι κάτω από τις νόρμες της Ευρωπαϊκής, αρκεί να είναι σύμφωνα με τους νόμους και να μην κάνουν κάτι παράνομο, δηλαδή που να είναι εις βάρος, ας πούμε, της τοπικής κοινωνίας και όχι μόνο. Ωραία, λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε, έτσι, γιατί πρέπει να βγάλει και το ψωμάκι του κανάλι. Λοιπόν, δεύτερο μέρος του πρώτου κομματιού της σημερινής εκπομπής εκλογές 2015. Φιλοξενούμε στο πάνελ, να τους δούμε λίγο για όσους ανοίξαν τώρα τους τηλεοπτικούς δέκτες, είναι ο κύριος Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι κάτω, μπράβο. Ο κύριος Παπαδόπουλος από τη Δημάρ, πράσινη οικολόγη Δημάρ. Καλά το είπα? Πράσινη Δημοκρατική Αριστερά. Δεν μπορώ να το πετύχω. Λοιπόν, δίπλα του είναι ο κύριος Αυγουστινάκης από το Ποτάμι, άλλωστε τους βλέπετε τους τίτλους, η κυρία Αβέρη και ο κύριος Τσελεπίδης. Λοιπόν, είχαμε σταματήσει σε εσάς, κύριε Παπαδόπουλε. Το ζήτημα είναι με τη Δημάρ. Και το λέω αυτό ότι το πρόγραμμα είναι μια χαρά. Οι προσπάθειες που κάνετε εσείς είναι μια χαρά. Ο κόσμος όμως έχει αποφασίσει, νομίζω, και δεν ξέρω αν έχει αποφασίσει με την κρίση του ή με το φόβο και την οργή. Η πολιτική κρίση που έχει για στοιχεία της τον φόβο και την οργή συνήθως δεν είναι ορθή κρίση. Συμφωνώ. Υπό αυτήν την έννοια η Δημοκρατική Αριστερά, που έχει μια μεγάλη ιστορία παρουσία στα πολιτικά πράγματα, πάντοτε ήταν μια σχετική μειοψηφία
υπό την έννοια ότι ο κόσμος μέσα από την ατζέντα της τηλεόρασης που είπαμε πιο πριν παρασύρεται σε μια συζήτηση η οποία αποπροσανατολίζει από το πραγματικό πρόβλημα. Έχουμε εκλογές. Η χώρα είναι χρεοκοπημένη. Αναζητάει μια γραμμή στήριξης. Ποιος θα τη δώσει λοιπόν τη γραμμή στήριξης? Εγώ ισχυρίζομαι και το κόμμα μου ισχυρίζεται ότι το ευρωπαϊκό περιβάλλον, όχι άλλο περιβάλλον, δεν υπάρχει άλλο περιβάλλον στήριξης της χώρας. Επομένως, το αντικείμενο της διαπραγμάτευσης που πρέπει να κάνει η πολιτική δύναμη, η υπεύθυνη και ρεαλιστική όμως, όχι με μαξιμαλισμούς και δημαγωγία, είναι η διαπραγμάτευση του χρέους, η διαπραγμάτευση αυτής της ιστορίας. Επειδή ξαντλούμε το θέμα της διαπραγμάτευσης, έχουμε ανεργία, έχουμε μεταναστευτικό, έχουμε εθνικά ζητήματα, έχουμε ενεργειακή πολιτική. Όλοι το αμελούν. Δεν βλέπω να γίνεται κουβέντα. Επειδή που το έβαλε λίγο. Ένα λεπτάκι. Όταν λέμε διαπραγμάτευση για το χρέος, δεν εννοούμε να πάμε να κάνουμε την επιμήκυνση, τα επιτόκια και τι θα γίνει και το κούρεμα κτλ. Εννοούμε πολύ συγκεκριμένα τομείς της χώρας οι οποίοι πρέπει να χρηματοδοτηθούν. Η Δημοκρατική Αριστερά από την πρώτη στιγμή υποστήριξε την έκδοση ενός αναπτυξιακού ομολόγου προκειμένου. Τώρα το φέρνουν στο τέτοιο. Ξέρετε ότι το φέρνουνε τώρα. Το ξέρω και το είδα και θα σας πω και γι' αυτό. Λοιπόν, από το 2012 στην πρώτη κυβέρνηση και ανάμεσα στις 7 προγραμματικές θέσεις, λοιπόν, ήταν στα πλαίσια της διαπραγμάτευσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ατζέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έρχεται τώρα. Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Το ξέρω. Έχω φίλους και ταυτόχρονα παρακολουθώ. Λοιπόν, να χρηματοδοτήσει στρατηγικά σχέδια για την ανάπτυξη της χώρας, του πρωτογενούς τομέα, του ενεργειακού, της ενεργειακής αυτονομίας και της αλλαγής του ενεργειακού μοντέλου, του καταναλωτικού μας προτύπου και ταυτόχρονα την ανατροπή του ανισοσκελούς ισοζυγίου πληρωμών. Στη χώρα μας έρχονται 20 εκατομμύρια τουρίστες, 15. Ναι. Δεν τρώνε ελληνικά, δεν ντύνονται ελληνικά, δεν πίνουν ελληνικά κτλ. Ούτε πληρώνουν στη χώρα. Ούτε πληρώνουν στη χώρα. Τα λεφτά έξω. Πληρώνουν στη χώρα. Τα λεφτά έξω τα οποία έρχονται εδώ. Τώρα αυτό επέτρεψέ μου, Κώστα, με συγχωρείς. Όχι, εντάξει. Ήμουνα οικονομικός διευθυντής του Γερακίνα Μπης 40 χρόνια. Λοιπόν, δεν θα χαλάσουμε. Όχι, δεν το χαλάσουμε αυτό. Όμως, προσέξτε, ενώ εδώ έρχεται ένας πληθυσμός να καταναλώσει, δεν βρίσκει παραγωγική, δεν έχει προϊόντα να καταναλώσει ελληνικά. Εισαγωγές. Έχουμε. Ακούστε με λιγάκι. Τοπικά προϊόντα. Οι εισαγωγές σε σχέση με τις εξαγωγές είναι το 80% των πρώτων υλών και των καταναλωτικών αγαθών είναι εισαγόμενα. Και το 20% της παραγωγής μας είναι προς την κατεύθυνση αυτή. Αυτά λοιπόν πρέπει να ανατραπούν. Το ένα. Άρα χρειαζόμαστε μια γραμμή στήριξης από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία, επαναλαμβάνω, η Δημοκρατική Αριστερά και τότε το έβαλε και τώρα θα το βάλει, ακόμη και αν δεν είναι στη Βουλή, με τις προτάσεις της θα προσπαθήσει να δώσει ένα ρεαλισμό στο επόμενο σχέδιο, διότι υποστήριξε την πολιτική αλλαγή. Δεν πάει με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, πάει με το ΣΥΡΙΖΑ, αυτός είναι ο νικητής, αλλά προκειμένου το σχέδιό του να αποκτήσει ρεαλισμό και ευθύνη, κατά τη γνώμη μας, χρειάζεται τις προτάσεις και την εμπειρία της Δημοκρατικής Αριστεράς στην πορεία την επόμενη. Σε αυτήν λοιπόν. Μία κουβέντα. Γιατί πρέπει να πάμε. Το κατάλαβα. Σε αυτήν εδώ λοιπόν την ιστορία πρέπει να αποκτήσουμε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο να γίνει αξιόπιστο από την άποψη των προτάσεων, άρα του ρεαλισμού και της ευθύνης, για να μείνει η κοινωνία όρθια και η οικονομία ζωντανή. Σε αυτό το κομμάτι η Δημοκρατική Αριστερά θεωρώ ότι είναι απαραίτητη στην επόμενη Βουλή για να συμμετέχει στο επόμενο πολιτικό σύστημα. Εγώ να σας πω κάτι, κυρία Αβέρη. Μέχρι τώρα συνεργαζόσασταν με τη Νέα Δημοκρατία. Άκουσα από τον κύριο Φλωρίδη να λέει ότι υπεύθυνος για την άνοδο του ΣΥΡΙΖΑ είναι ο κύριος Σαμαράς. Έχω τρελαθεί. Γιατί ήσασταν στην ίδια κυβέρνηση και μπορεί να ξανακάνει την κυβέρνηση. Έτσι, αν η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτη. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω προς τα πού το πάτε κυριολεκτικά. Έχετε γίνει 3-4 κομμάτια. Δεν είναι ποτάμι. Ναι, ρωτάω και επειδή. Κηδισό, το κίνημα το του. Ποτάμι είναι. Δεν είναι κομμάτι ένα πολιτικό κατασκεύασμα είναι το. Ναι. Πείτε. Κατεξοχήν. Το Κηδισό τι είναι? Δεν είναι έτσι κομμάτι δικό σας? Δηλαδή στο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχουμε αυτή τη στιγμή κομμάτι δικό σας? Με το ΠΑΣΟΚ. Σαφώς. Το ΠΑΣΟΚ σήμερα είναι πιο ομοιογενές από ποτέ. Έχει ένα και μόνο στόχο.
την έξοδο από τη χώρα από το μνημόνιο, που είμαστε πάρα πολύ κοντά. Και πώς θα το κάνετε αυτό? Όταν έχουμε πολιτική ρευστότητα όπως έχουμε τώρα, δεν ανεβαίνουν τα spreads. Ανεβαίνουν. Μπορεί η χώρα να δανειστεί με τόσο υψηλά επιτόκια? Αν θα δανειστεί η χώρα, υπάρχει ρευστότητα στη χώρα? Αύριο ο κύριος Δράγκη εκδίδει 550 δισεκατομμύρια ομόλογα. Πώς θα τα πάρει? Μας είπαν επίσης ότι μπορούμε να κόψουμε και ευρώ. Το ακούσαμε και αυτό. Μπορούμε να κόψουμε και ευρώ, όσο θέλουμε να κόψουμε. Κοιτάξτε, αυτά είναι του κυρίου Παπαδόπουλου. Μπορούμε να το κάνουμε κουβέντα. Μας είπαν ότι θα σκίσουμε τα μνημόνια, μετά ότι θα αλλάξουμε το μνημόνιο. Και εσείς πώς θα φύγετε από το μνημόνιο? Εσείς λέτε ότι θα φύγετε από το μνημόνιο, το Πασόκ. Το θέλετε. Με τη διαπραγμάτευση και μόνο. Είναι η έξοδος, η ομαλή έξοδος. Ναι. Θα το διαπραγματευτείτε, εννοείται, καλύτερα, και γιατί δεν το κάνατε μέχρι τώρα? Έχετε την εντύπωση ότι τι κάνουμε τόσα χρόνια? Δεν έχουμε βάλει τόσα χρόνια πλάτη? Δεν έχει υποστεί το Πασόκ δυσανάλογο βάρος από αυτό που του αναλογεί? Έχει πάρει όλο το πολιτικό κόστος πάνω του? Δεν είναι έτσι? Τα ισοπεδώνουμε όλα δηλαδή. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε ότι το Πασόκ έχει κατακριμνιστεί δημοσκοπικά επειδή ανέλαβε την τύχη της χώρας? Ακριβώς, επειδή ανέλαβε πολιτικό κόστος δυσανάλογο από αυτό που του ανήκει. Και γιατί δεν κάνατε δημοσκόπηση τότε, εννοώ δημοψήφισμα, ή να δώσετε την καυτή πατάτα σε κάποιους άλλους από το να τη χειριστείτε εσείς? Τώρα, όπως αντιλαμβάνεστε, εγώ δεν υπήρξα ποτέ σε κυβερνητικό σχήμα και δεν μπορώ να απολογούμε για το... Ωραία, να μην απολογήσετε λοιπόν για τα πεπραγμένα του Πασόκ, όχι να μας πείτε, ας πούμε, για το τι θέση ευαγγελίζετε τώρα. Λέτε να φύγετε από το μνημόνιο. Πώς θα φύγετε από το μνημόνιο, ή μάλλον να βγούμε από το μνημόνιο μέσα? Η ομαλή έξοδος από το μνημόνιο δεν είναι ο στόχος? Τι σημαίνει? Πήγαμε στο μνημόνιο, δεν πρέπει να βγούμε κάποια στιγμή? Με τα χρέη που έχουν φορτωθεί ως ελληνικός λαός, αυτό ούτε ακόμα και με το σκίσιμο που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ δεν γίνεται. Αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υφίσταται. Εκ των πραγμάτων δεν υφίσταται. Μετά είπε θα αλλάξει τους 400 εφαρμοστικούς νόμους που το αποτελούν, γνωρίζοντας βέβαια ότι ένας εφαρμοστικός νόμος για να θεσπιστεί διαρκεί τουλάχιστον 20 μέρες. Επί 365 μέρες που έχει ο χρόνος δεν λειτουργεί η Βουλή και τις 365 μέρες. Δηλαδή άμα υπολογίσουμε τα απλά αυτά μαθηματικά, 30 χρόνια, 50 χρόνια θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ να... Ανταρσία. Νομίζω ότι είμαστε μακριά από το στόχο μας, έτσι όπως πάει η κουβέντα. Λοιπόν, να πιάσω λίγο από τα τελευταία που ακούστηκαν. Καταρχήν δεν χρειάζεται να κάνουμε, να προσπαθούμε να υπονομεύσουμε τις θέσεις των άλλων με διασταλτικές ερμηνείες χωρίς να θέλω να υπερασπιστώ κανέναν. Στα ντοκουμέντα. Έτσι. Πραγματικά το Πασόκ αυτή τη στιγμή είναι στην κατάντια που είναι, ακριβώς γιατί έκανε την πιο δύσκολη δουλειά, που ήταν και η πιο βρώμικη δουλειά. Κάποιος έπρεπε να ανοίξει το χρόνο. Δεν έχω εκφραστεί απρεπώς, αμοιβιά. Δεν είναι εντάξει. Εκφράζεται είναι απρεπώς. Τρόπος του λέγει, εν πάση περιπτώσει. Τρόπος του λέγει, λοιπόν, δεν νομίζω ότι θα παρεξηγηθεί κανείς. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Δεν έχει σημασία επίσης το πώς βαφτίζουμε μία σειρά από μέτρα τα οποία συντείνουν όλα στο ίδιο αποτέλεσμα, που είναι η ταπείνωση του εργαζόμενου. Μεθαύριο την Δευτέρα στη Γαλλία, χωρίς να είναι σε κανένα μνημόνιο, χωρίς να είναι σε καμία επιτήρηση και εκμεταλλευόμενη τη συγκυρία. Είναι σε επιτήρηση. Δεν μιλάμε όμως για τέτοιο. Άλλο πράγμα. Καμία σχέση. Γιατί και αυτοί αναγκαστήκαν να κόψουν 20 δις για να είναι το χρέος στο 3%. Καλά τα λέω, κύριε Παπαδόπουλε. Ναι, όλες οι χώρες είχαν μια υποχρέωση σε σχέση ακόμα με τη συνθήκη του Μάστριχτ. Εκτός Γερμανίας, όλες οι χώρες είναι σε μνημόνιο. Λοιπόν, η Γαλλία λοιπόν τη Δευτέρα ψηφίζει μια σειρά από μέτρα τα οποία είναι περίπου τα μισά από αυτά που έχουμε ήδη εντάξει εμείς στα μνημόνια μας. Εννοείται τις εργασίες, τους τύπους εργασιών. Ακριβώς, καταργούν το 35 όλα τα εργασιακά, τις διαιτησίες, ποινικές ευθύνες για τις απολύσεις, όλα αυτά εντάσσονται σε ένα πολυνομοσχέδιο στη Γαλλία τη Δευτέρα, χωρίς να σε κανένα μνημόνιο. Η έξοδος από το μνημόνιο δεν λέει τίποτα. Αυτό που λέει κάτι είναι η διάθεση να βγεις επί της ουσίας από τις κατευθύνσεις που ορίζει αυτή η πολιτική. Για μένα ο στόχος είναι οι προτάσεις όλων των κομμάτων για την οικονομία. Εγώ θα τις συνέκρινα με βάση το πώς εξυπηρετούν τον άμεσο στόχο. Ποιο είναι σήμερα το μεγαλύτερο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας? Δεν πιστεύω να διαφωνήσει κανείς ότι είναι η ανεργία.
Πάνω από 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να έχεις κοινωνικό ιστό. Ότι είμαστε κάτω από τη φτώχεια. Ναι, αυτό είναι συνέπεια. Είναι συνέπεια το ότι είμαστε κάτω από τη φτώχεια της ανεργίας. Η ανεργία λοιπόν, η οποία ήταν επιδίωξη γιατί χωρίς πολύ υψηλή ανεργία δεν μπορείς να πετύχεις στόχους για μισθούς μηνιάτικους της τάξης των 200 ευρώ όπως ζητάνε κάποιοι. Έτσι, λοιπόν, με 1,5 εκατομμύριο άνεργους πάνω από 33% σαν ποσοστό, δεν μπορούμε να μιλάμε τώρα για ελληνική κοινωνία. Ακριβώς, πάνω από 33%. Λοιπόν, άρα μιλάμε για μείωση της ανεργίας. Η δικιά μου η πολύ απλή σκέψη, και αυτό δεν είναι να αρχίσουμε να κονταροχτυπιόμαστε πόσο είναι πιο καλά διαβασμένο στην οικονομία, γιατί αν μία σειρά από οικονομολόγοι λένε ότι εκτός ευρώ έχει φωτιά και το πήρε το εξώτερο, υπάρχουν άλλοι τόσοι που είναι και αυτοί οι νομπελίστες και καταξιωμένοι παγκοσμίως κτλ. Και λένε ότι δεν υπάρχει κανένα νόημα σε αυτό το λούκι το οποίο έχουμε μπει. Λοιπόν, δεν θα πω εγώ. Όλοι όμως λένε και η Δημάρ μέσα στην Ευρώπη, μέσα στο ευρώ. Εσείς τι λέτε? Όχι, μιλάνε όλοι, λέμε τώρα οι οικονομολόγοι, οι οποίοι έχουν πάρει θέση για το νομισματικό σε σχέση με την ελληνική οικονομία, λένε ότι δεν υπάρχει περίπτωση η Ελλάδα να ανακάμψει εντός ευρώ. Γιατί είναι πάρα πολύ απλό, δεν μπορεί να έχει οικονομική πολιτική χωρίς νομισματική πολιτική. Λοιπόν, αυτό το που εν πάση περιπτώσει μπορεί να φαντάζει σαν αξίωμα, για μένα έχει την εξής αξία χρήσης. Αν η επόμενη κυβέρνηση, όποια και αν είναι αυτή, δεν έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα νέες θέσεις εργασίας άμεσα με προσλήψεις στο δημόσιο, με επιδοτήσεις επιχειρήσεων άμεσα με δικιά της τράπεζα, να εκδώσει δάνεια τράπεζα επενδύσεων, με δικιά της τράπεζα επενδύσεων, να δημιουργήσει θέσεις εργασίας και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, η ανεργία είναι η θριαλίδα. Σε άλλη θεωρία που δεν μπορεί να εφαρμοστεί στην Ελλάδα. Ποια θεωρία? Άλλη οικονομική θεωρία. Ίσως κατά κάποιο τρόπο όλες οι θεωρίες μπορούν να εφαρμοστούν σε όλες τις χώρες ανάλογα με τη συνειδητότητα του λαού, η οποία ας πούμε. Τα οικονομικά είναι δύσκολα, κύριε. Ναι, ο καθένας ξέρει όμως αν η πολιτική θα γίνει με βάση τις ανάγκες της πλειοψηφίας ή της μειοψηφίας. Αυτή τη στιγμή η πολιτική γίνεται από τα κόμματα που διαχειρίστηκαν την εξουσία και από τις πατέριτσες τους. Λοιπόν, γίνεται αυτή τη στιγμή ούτε καν για το 1%. Γίνεται μόνο για τις τράπεζες. Δεν γίνεται καν για την αυτή που κάποιοι κόπτονται υγιή επιχειρηματικότητα. Γίνεται μόνο για τις τράπεζες. Τι λέει για τις τράπεζες και την Ευρώπη? Αν έχει κάποια άποψη. Ναι. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ λιγάκι στο κομμάτι για να γίνει ανάπτυξη, ναι, χρειάζεται να εμπιστευτεί ο πολίτης το κράτος, που σημαίνει ότι... Καλά, εδώ μας κατηγορούσαν, κύριε Βουσινάκη, ότι υπήρχε κρατισμός. Τα πάντα γίνονταν μέσω του κράτους. Το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία έχουν εταιρείες οι οποίες ζουν μόνο από το κράτος. Μόλις στέρεψε η κρατική επιχορήγηση, τα πάντα μείνανε στον αέρα. Ναι. Εννοώ ότι να εμπιστευτεί ο πολίτης για να μπορέσει να κάνει επενδύσεις, να εμπιστευτεί το κράτος, το οποίο βέβαια ναι. Πώς θα το εμπιστευτεί το κράτος όταν αλλάζει φορολογία 19 φορές, άλλαξε? Ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Εάν δεν γίνει ένα φορολογικό σύστημα τέτοιο, ώστε να μπορώ εγώ να ξέρω ότι θα είμαι... Να σας ρωτήσω κάτι. Έρχεται το ποτάμι και λέει ναι, σε όλα σου και εκεί πρώτος. Θα συνεργαστώ. Και εμένα δεν με ενοχλεί απλώς. Ξέρετε τι σημαίνει? Εντάξει φίλε, θα τα βρούμε, μη στεναχωριέσαι. Δηλαδή, όποιος και να είσαι, ό,τι και να ρίξει το τραπέζι, θα τα βρούμε. Εμένα δεν μ' αρέσει αυτό. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Θα τα βρούμε με την έννοια, γιατί δεν θέλουμε να ξαναπάμε πάλι σε εκλογές, προκειμένου να καταστραφεί η χώρα. Αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι ότι. Τώρα μου θυμίζει τον κύριο Ντινόπουλο που βγήκε σε επίσκεψη που λέει ότι χρειαζόμασταν χαρτί 50 εκατομμύρια και τελικά με ανακοίνωση στο Υπουργείο είναι 1,5. Τώρα δεν είναι πράγματα αυτά, ότι δηλαδή επειδή θα κοστίσουν οι εκλογές 30 εκατομμύρια θα έχουμε πρόβλημα για αυτά ή το αν πάρουμε κάλπες. Έτσι. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι οι πολιτικοί και εσείς τώρα, έτσι, γιατί είσαστε κολαπτώμενοι περισσότεροι. Εντάξει, ο κ. Παπαδόπουλος έχει χρόνια συμμετέχει, αλλά το θέμα δεν είναι εκεί. Πρέπει να το κοιτάς στα μάτια και αυτό που θα του λες να είναι αλήθεια. Εδώ έχουμε πρόβλημα. Οι περισσότεροι από έτσι λένε ότι θέλουν. Μιλάω για τους αρχηγούς, έτσι. Ναι, γιατί επιμένω και πάλι και λέω το εξής, ότι δεν εμπιστεύεσαι το κράτος, κατά συνέπεια δεν μπορείς να κάνεις επένδυση, γιατί γιατί στην πραγματικότητα σου δημιουργεί πάντα αναχώματα, εμπόδια, ας πούμε, και εκεί που πας να κάνεις. Οπότε ο επενδυτής ή ο Έλληνας επενδυτής ή ο ξένος επενδυτής δεν έρχεται στην Ελλάδα για να κάνει επενδύσεις όταν δεν υπάρχει ένα φορολογικό σύστημα. Νομίζω 43 φόροι είναι.
Και ήρθε ο κύριος Βενιζέλος και έβαλε και τον έμφυα από πάνω. Λοιπόν, πείτε. Αναγκάστηκε. Εντάξει. Εκείνη τη δεδομένη χρονική στιγμή, δυστυχώς, του ήταν ευχάριστο τώρα του κυρίου Ευάγγελου Βενιζέλου να βάλει το λεγόμενο τότε χαράτσι. Δηλαδή. Εφόσον δεν συλλαμβάνουμε την φοροδιαφυγή, βάζουμε το χαράτσι. Καλά, τώρα και ο ΣΥΡΙΖΑ θα συλλαμβάνει τη φοροδιαφυγή. Ξέρετε πολύ καλά. Το είδα. Πώς είναι δηλαδή. Για πείτε μου. Δηλαδή, τη δεδομένη εκείνη χρονική. Το βάλανε για 2 χρόνια. Ήταν αναγκαία συνέχεια. Το βάλανε για 2 χρόνια, το 11. Έχουμε 15. Και ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα που θα και εφαρμόζεται με καινούριο νόμο. Που λέει θα το καταργήσει. Δεν ξέρω. Θα το δούμε. Αν βγουν πρώτο κόμμα και τι θα κάνουν. Λοιπόν, πώς θα αναπληρώσει το κενό. Λέει ότι θα μαζέψει χρήματα από τη φοροδιαφυγή. Έτσι λέει. Έτσι λέει. Ναι, και θα πάει σε ρύθμιση με τους φοροφυγάδες. Να ρωτήσω λίγο, κύριε Παπαδόπουλο, εσείς πώς δεχτήκατε να γίνει όλο αυτό? Δηλαδή και τον συμμετείχατε στην κυβέρνηση. Συμμετείχατε στην κυβέρνηση. Άλλο συμμετέχω και άλλο τι λέω εντός της κυβέρνησης. Πρώτον, στο θέμα του φορολογικού συστήματος, η άποψη της Δημοκρατικής Αριστεράς τεκμηριωμένη οδηγούσε στην φορολογία των φυσικών προσώπων. Λοιπόν, θα είστε λίγο σύντομο για να πάμε σε ένα κύκλο πολύ σύντομο για να περιμένουν και οι υπόλοιποι. Ναι. Είναι θειασότης λοιπόν ενός σταθερού φορολογικού συστήματος το οποίο έχει 3 χαρακτηριστικά. Μία κλίμακα για όλα τα εισοδήματα των φυσικών προσώπων από οποιαδήποτε πηγή. Ελεύθερος επαγγελματίας, γεωργός, μισθωτός κτλ. Δεύτερον, μία κλίμακα φορολογίας για το νομικά πρόσωπα, εταιρείες κτλ. Και τελειώνει. Τρίτον. Απλό δηλαδή λέτε. Βεβαίως. Τρίτον. Ανατραπεί εντελώς η σχέση έμεσων και άμεσων φόρων. Τι είναι ο έμεσος φόρος? Ο ΦΠΑ. Τι είναι άμεσος φόρος? Ο φόρος που σας βάζουν για το εισόδημα που αποκτήσατε. Γιατί ο ΦΠΑ είναι ένας άδικος φόρος. Επιπίπτει επί όλων, είτε έχουν εισόδημα μεγάλο είτε μικρό κτλ. Και εκεί ταυτόχρονα υπήρξε το φαινόμενο της φοροκλοπής. Όχι της φοροδιαφυγής. Της φοροκλοπής. Εάν λοιπόν θέλει ένα σύστημα σήμερα να λύσει το θέμα, δεν έχει να κάνει παρά να είναι το πιο απλό που μπορεί να κάνει αυτό το μηχανογραφικό σύστημα της διασταύρωσης των στοιχείων, το οποίο το εμπόδισαν οι ειδικές δυνάμεις. Πληρώνεις και πληρώνεται κατευθείαν ο φόρος. Τελείωσε. Λοιπόν, να πάμε σε ένα θα τον κλείσετε εσείς. Θα σας δώσω. Την ώρα που αγοράζετε την πλούζα, πληρώνετε το φόρο σας. Με την κάρτα κατευθείαν στο φορέα πληρώνετε. Λοιπόν, κύριε Αυγουστινάκη, το ποτάμι από ό,τι φαίνεται διεκδικεί την τρίτη θέση. Θα τα καταφέρει, πιστεύετε? Πιστεύω θα το καταφέρει, βέβαια. Και η τελευταία ερώτηση. Τι λέτε στον κόσμο όταν πάτε και τους λέτε ψηφίστε το ποτάμι? Ψηφίστε το ποτάμι γιατί θα έχετε σιγουριά. Γιατί είναι πλέον ένα κίνημα το οποίο εμπνέει τον κόσμο να έρθει κοντά μας, γιατί πραγματικά έχουμε ήθος, αξία, ανθρώπους που πραγματικά είναι και πρεσβεύουμε δηλαδή αυτό, ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Δεν είναι οι παλαιοκομματικές νοοτροπίες με το πώς να βολευτούμε, ρουσουφέτια και τέτοια πράγματα. Κατάλαβα. Λοιπόν, Ανταρσία μάχεται έτσι, όχι απλά για να τα καταφέρει, μάχεται για να μπει στη Βουλή και να δείξει ότι οι απόψεις του μπορούν να εφαρμοστούν. Η Ανταρσία δεν μάχεται για να μπει στη Βουλή. Η Ανταρσία μάχεται για να αλλάξει ριζικά η συνειδητοποίηση. Δεν θέλετε δηλαδή να μπείτε στη Βουλή να εκπροσωπηθείτε? Προφανώς και θέλουμε. Ναι. Αλλά ο αγώνας που δίνουμε προεκλογικά δεν έχει στόχο την είσοδο και μόνο στη Βουλή. Ο αγώνας που δίνουμε προεκλογικά. Μην εκπλήσετε, το λέω σοβαρά. Ναι, ίσως είναι θέμα αρχής αυτό, δηλαδή να παλεύεις για να διαδώσεις ιδέες σου και να... Γνωρίζει ο κόσμος ότι η Ανταρσία είναι κάθε μέρα. Είναι κάθε μέρα στους χώρους δουλειάς, κάθε μέρα στους δρόμους, κάθε μέρα εκεί που υπάρχει... Να τα πούμε και με την εκλογικά, κύριε Τσελπίδη. Πολύ ευχαρίστως, πάρα πολύ ευχαρίστως. Θα τα πούμε ούτως ή άλλως γιατί εμείς είμαστε ενεργοί παντού, οπότε κάπου θα ξανασυναντηθούμε. Εν πάση περιπτώσει, προφανώς, αν μπούμε στη Βουλή, θα είναι πολύ μεγάλη όθηση για το κοινωνικό κίνημα, στο οποίο συμβάλλουμε με όλες μας τις δυνάμεις, και μετά θα ανοίξουν τελείως διαφορετικά τα ζητήματα, το πώς μπορούμε επιπλέον να συμβάλλουμε, ακόμα και εμείς σε αυτή την προσπάθεια. Εσείς τι λέτε για να το κλείσουμε με αυτό? Τι λέτε όταν πάτε και ζητάτε την ψήφο ή τη στήριξη? Εμείς ζητάμε από τον κόσμο να ψηφίσει χωρίς φόβο. Ζητάμε από τον κόσμο να ψηφίσει αναλογιζόμενος τις δυνατότητες του, την θέλησή του και τις επιδιώξεις του, φοντάροντάς τες μέσα σε μια ελληνική κοινωνία η οποία θα λειτουργεί, αλλάζοντας τελείως το ισοζύγιο ανάμεσα στην αξία της εργατικής δύναμης και στο κέρδος.
θα πρέπει ο εργαζόμενος να αμείβεται, θα πρέπει να έχει υγεία, παιδεία, κοινωνικές παροχές, θα πρέπει να είναι ισότιμος πολίτης, ανεξάρτητα την κοινωνική του θέση. Το βλέπετε να ανταποκρίνεται. Αυτό ο κόσμος προφανώς σε αυτά που λέμε ανταποκρίνεται. Πάντα στην κάλπη μπροστά, κανείς δεν θα πει ότι έχουμε άδικο σε αυτά τα οποία ζητάμε. Το ερώτημα που βάζουμε στις πιο δύσκολες συζητήσεις, ας χαρακτηρίσω σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αποδεχθεί την αντιδραστική νοοτροπία και ιδεολογία, και η ερώτηση είναι η εξής. Συμφωνούμε ότι θα πρέπει σε μια κοινωνία όλοι να έχουν την ίδια αξιοπρέπεια? Αν απαντήσει κάποιος ναι, από εκεί και μετά συμφωνούμε σε όλα. Υπάρχουν άνθρωποι που σε κάποια φάση της συζήτησης αρχίζουν και βάζουν νερό στο κρασί τους. Εμείς δεν βάζουμε κανένα νερό στο κρασί μας. Αυτή την συζήτηση την κάνουμε και στους κοινωνικούς και στους εργατικούς αγώνες, όπου βρισκόμαστε και συμμετέχουμε, και στο περιβαλλοντικό κίνημα. Δεν έχω χρόνο, πρέπει να βάλω και τους υπόλοιπους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πολύ καλά. Θα ήθελα με ένα ερώτημα μόνο να βάλω, και είναι κρίσιμο, επειδή για μας οι εκλογές αυτές είναι μια αναμέτρηση με το φόβο. Θα ήθελα να απαντήσει στο επόμενο πάνελ σας, που φαντάζομαι θα υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας. Όχι. Δεν υπάρχει. Όχι, είναι σε τότε άλλη ίσως να βρείτε κάποια διαδικασία που θα του το θέσετε. Θα ήθελα από τους εκπροσώπους της Χαλκιδικής, της Νέας Δημοκρατίας, να απαντήσουν κατά πόσο τους εκφράζει μια τοποθέτηση που έχει καταφύγει η δεξιά παράταξη σήμερα, στερούμενη παντελώς άλλου επιχειρήματος, έχει καταφύγει σε μια ρητορική, ας πούμε, η οποία παραπέμπει σε εμφυλιοπολεμικές συνθήκες. Με ενδιαφέρει αυτό για τη Χαλκιδική. Κυρία Αβέρη, διεκδικείτε την ψήφο, από όσο ξέρω γυρίζετε παντού, έτσι? Ναι, έχω καλύψει τα 2 γύρω του νομού και πλέον. Σε πολύ μικρό χρόνο. Σας έχουν μείνει 3 μέρες, 4, ας το πούμε, και την ημέρα των εκλογών. Είστε ευχαριστημένοι για τα μηνύματα που παίρνετε? Ναι, πολύ. Τι λέτε στον κόσμο όταν πάτε και ζητάτε την ψήφο? Λέμε ότι αναφερόμαστε στην πραγματικότητα. Δεν προσπαθούμε ούτε να καταστροφολογήσουμε, ούτε να λαϊκίζουμε. Λέμε την πραγματικότητα ως έχει. Και ο κόσμος, οι ρίζες του Πασόκ είναι βαθιές. Ο σοσιαλισμός είναι μέσα στο DNA του Έλληνα. Βρίσκει ανταπόκριση γιατί έχει πονέσει ο κόσμος του Πασόκ και ακόμα είναι πονεμένος. Ψάχνει τον προσανατολισμό του και έχουμε αναγνωρίσει τα λάθη που κάναμε. Τα έχουμε αναγνωρίσει. Γίνανε λάθη, είναι πραγματικότητα αυτή. Από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Θα τα καταφέρετε, πιστεύετε, να πάρετε τη θέση? Είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρουμε, βέβαια. Αυτή τη στιγμή παλεύετε με τη Χρυσή Αυγή, ξέρετε. Δεν είναι έτσι, όχι. Καλά. Λοιπόν, εγώ λέω ότι βλέπω δημοσκοπήσεις. Λοιπόν, κύριε Παπαδόπουλε, έχετε 1,5 περίπου λεπτό για να κλείσουμε. Ναι, ακριβώς για αυτό το 1,5 λεπτό εγώ θέλω να πω στους ψηφοφόρους ότι η Δημοκρατική Αριστερά, η πράσινη Δημοκρατική Αριστερά, διεκδικεί την ψήφο του ελληνικού λαού και της Χαλκιδικής, φυσικά των Χαλκιδιωτών, προκειμένου η χώρα να παραμείνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να μην γίνονται μονομερείς ενέργειες, να εκδημοκρατιστεί το πολιτικό μας σύστημα με απλή αναλογική και με συνενέσεις, γιατί ο δικομματισμός ξέρουμε που έφερε τη χώρα, να σταματήσει το πελατειακό κράτος, να ξαναλειτουργήσουν αξιακές και αξιολογήσεις αξιοκρατικές, προκειμένου ο κρατικός μηχανισμός να αποκτήσει το στελεχικό εκείνο δυναμικό, προκειμένου να πάει στην επόμενη μέρα. Επί της ουσίας λίγο. Και τέλος, να συμβάλλει στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, που είναι το κυριότερο γεγονός, προκειμένου να καταπολεμηθεί το υπαριθμόν ένα πρόβλημα που είναι η ανεργία. Εμείς λοιπόν με το πολιτικό μας σχέδιο και το ρεαλισμό και την ευθύνη που μας διακρίνει θέλουμε την κοινωνία όρθια, την οικονομία ζωντανή και προπαντός την ανεργία μειούμενη, εξαφανισμένη. Ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω όλους που ήσασταν σήμερα εδώ. Τα τηλέφωνα υπάρχουν, σας βρήκαμε τώρα. Οπότε και με το εκλογικά θα μπορείτε να έχετε την μεγαλύτερη δυνατή παρουσία της περίπου μιας ώρας, οπότε θα τα εκθέσουμε όλα αναλυτικά, τι δεν πήγε καλά ή αν πήγαν όλα καλά, πώς καταφέρατε και τα διορθώσατε όλα τα στραβά. Λοιπόν, καλή δύναμη σε όλους και καλή τύχη. Λοιπόν, μείνετε μαζί μας, συνεχίζουμε και μάλιστα με ανεβασμένο, θα έλεγα, έτσι, δυναμικό. Πάμε.